Θα κλείσουμε το διάλογο, θα κλείσουμε τις συζητήσεις για τη συγκεκριμένη αυτή μελέτη με τον τρόπο που σκεφτήκαμε για να αντιμετωπίσουμε τη θεμελίωση. Τα προβλήματα που έχουμε στη θεμελίωση είναι τα εξής. Τα υποστηλώματα, όπως βλέπετε, δεν είναι σε κάποια κανονική διάταξη σε τρόπο ώστε να είναι ξεκαθαρισμένη και η θεμελίωση. Σε ένα κτίριο όπου τα υποστηλώματα και τα τυχώματα τοποθετούνται με μια κανονική διάταξη, τα πράγματα είναι πιο εύκολα για τη θεμελίωση. Όχι ότι εδώ γίνονται πιο δύσκολα, αλλά είναι κάπως διαφορετικά. Ειδικότερα λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε τώρα. Στην περιοχή αυτή, όπου εδώ είναι μεγάλη προβολή και με τους σεισμούς έχουμε κίνηση ροπών προς αυτή την κατεύθυνση και κίνηση των ροπών προς αυτή την κατεύθυνση, αποφασίσαμε να χρησιμοποιήσουμε μία πλάκα πάχους 1 μέτρου για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε όλες τις πιθανές εντάσεις που αναπτύσσονται σε αυτή. Γιατί όπως βλέπετε η τοποθέτηση των υποστηλωμάτων 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 είναι πρακτικά ατάκτως ερημένα. Τα υποστηλώματα είναι ατάκτως ερημένα στην περιοχή αυτή. Το ίδιο βέβαια γίνεται και εδώ. Έχουμε και εδώ αντιμετωπίστηκε, υπολογίστηκαν συγκριτικά ως μεμονωμένα πέδιλα, αλλά ως και επιφανειακά στοιχεία. Οι κλασικές μέθοδοι υπολογισμού έδωσαν δυσμενέστερα, συντηρητικότερα αποτελέσματα από ό,τι εκείνη στο περασμένο στοιχείο. Και μεταξύ αυτών των δύο μεθοδολογιών, εμείς ως προς τους οπλισμούς διατηρήσαμε τα συντηρητικότερα αποτελέσματα. Έτσι. Εδώ βλέπετε τώρα ότι αυτό είναι μια ενιαία η οποία λύθηκε και ως μεμονωμένο πέδιλο και εδώ ως μεμονωμένο πέδιλο, αλλά ως και ως θεμελιοδορίδα και με επιφανειακά και μετά και με επιφανειακά πεπερασμένα στοιχεία. Ήταν λίγο κουραστική η ανάλυση, αλλά εντάξει, τι να κάνεις. Το ίδιο και εδώ. Εντάξει, τώρα. Εδώ επάνω που έχουμε τα τυχώματα, έχουμε θεμελιοδορίδες κανονικά, Επίσης πλησιάζοντας την περιοχή αυτή γίνεται κάτι, θεμελίως το βλέπετε γυρίζει, πηγαίνει έτσι, καλύπτει όλο αυτό και έρχεται, γιατί πρέπει να πιάσει και τα τυχώματα εδώ στην άκρη. Και είναι μια μορφολογία πεδίλων όπου για να βγάλεις ακρίβεια με την έννοια του να πεις αυτό είναι τόσο η ροπή, και γιατί η ροπή δεν είναι τόσο, ούτε και η τέρμουσα που αναπτύσσεται, όχι, έχουν διαφοροποιήσεις και εξαρτώνται από τον τρόπο του υπολογισμού τους. Άλλα αποτελέσματα δίνει η θεμελιολογίδα, άλλα αποτελέσματα δίνει αυτή εδώ σαν μια μικρή κοιτόστρωση με επιφανειακά στοιχεία κλπ. Έτσι. Τώρα, εδώ συνεχίζονται, αυτή εδώ είναι έκεντρη μάλιστα, όπως βλέπετε το τείχομα είναι μια, η θεμελίωση εδώ είναι έκεντρη, κλείνει βέβαια και επομένως είναι τελικά η θεμελίωση είναι εξασφαλισμένη, γιατί όπως βλέπουμε κλείνει και από πάνω, εδώ είναι το κουραγκλέ, αλλά η θεμελίωση φτάνει μέχρι εδώ πέρα. Εντάξει. Άρα λοιπόν αντιμετωπίστηκε στο διατάφτα με γενική κοιτόστρωση, με μικρές γενικές κοιτοστρώσεις, με κλασικές μεθόδους, τομές και υπολογισμών πεδίλων ή και με κλασικές μεθόδους θεμελιοδορίδων. Επίσης, αν κοιτάξετε το σχέδιο πιο καλά, θα το δείτε τον τρόπο, θα το δείτε και από τους οπλισμούς. Εδώ παραδείγματος χάρη, το βλέπουμε
επεκτείνεται έτσι. Αυτό το πράγμα εδώ, το ορθογώνιο, είναι κάτι που συνδέει την κατάσταση εδώ πέρα θεμελίωσης με την άλλη που είναι εδώ. Αποτέλεσμα τώρα όλης αυτής της ιστορίας, εδώ μεμονωμένο το από την απέδειλο, υπάρχει και μια συνδετήρια δοκός. Λοιπόν, παιδιά, νομίζω ότι είναι σαφές το πώς υπάρχει η αντίληψη αυτή εδώ πέρα της υπολογισμούς. Άρα λοιπόν το μες και υπολογίζουμε ως να ήταν πέδιλα, θεμελιολογορίδες, ως να ήταν συνεχής δοκός με ειδικές με τα φωτία τους απάνω, τα οποία λαμβάνονται από την ανάλυση, και επιφανειακά πεπερασμένα στοιχεία. Τώρα, δεν νομίζω ότι έχουμε να πούμε κάτι, θα περάσουμε τώρα στους οπλισμούς. Ένα λεπτό, το πιο σημαντικό από όλα ξεχάσα. Εδώ, όπως βλέπετε, δεν υπάρχουν συνδετήριοι ειδοκοί αυτής της μορφής. Το έχουμε πει και σε άλλες θεμελιώσεις αυτό, αλλά εδώ είναι ανάγκη. Δεν υπάρχουν τέτοιες συνδετήριοι ειδοκοί. Υπάρχει μία συνδετήρια πλάκα, η οποία ενώνει όλα αυτά εδώ τα υποστηλώματα, τα πέδιλα των υποστηλωμάτων, η οποία συνδετήρια πλάκα βρίσκεται στην οροφή των αυτά όλα εδώ έχουν 75 εκατοστά. Αυτή έχει πάχος. Η συνδετήρια πλάκα 25 εκατοστά, με κατάλληλο οπλισμό που θα δούμε και με τους διατμητικούς συνδετήρες που πρέπει να συνοδευτούν, θα το δούμε και αυτό. Εδώ όλα αυτά είναι στην εξκαφή, σε μία στάθμη, όλες αυτές τις περιοχές, λίγο πιο ψηλά, θα το δούμε τώρα στην δομή, από ότι είναι η στάθμη της γενικής κοιτόστρωσης. Ο λόγος είναι αυτό, έχει ως αποτέλεσμα να έχει 1 μέτρο και 25 εκατοστά, ένα 25 η περιοχή της γενικής κοιτόστρωσης, ενώ εδώ έχει 75, 1 μέτρο και 25 εκατοστά φτάνει στο 1 μέτρο, 75 εκατοστά και 0,25 φτάνει στο 1 μέτρο στους αυτό που μοιάζει με πέδιλα και τις θεμελιολογορίδες. Αυτός ο τρόπος βρίσκεται καταγραμμένο στον κανονισμό και νομίζω, εάν δεν κάνω λάθος, είναι στον ΕΚΟΣ, εκεί που γράφει το άρθρο 18.8.3, συνδετήριοι ειδοκοί. 18.6.3, συνδετήριοι ειδοκοί, έτσι, και εδώ γράφει συγκεκριμένα οι συνδετήριοι ειδοκοί που προβλέπονται σε αυτές τις παραγράφους επιτρέπονται να αντικαθίσταται με ενιαία πλάκα, το πάχος της οποίας δεν πρέπει να είναι κάτω από 20 εκατοστά και να έχει διπλή σχάρα που θα είναι φύτρων 10 ανά 20. Λοιπόν, είναι μια λύση η συνδετήρια δοκός σε πολλές περιπτώσεις και σε πολλές θεμελιώσεις, γιατί το να έχεις συνδετήριες δοκούς υπάρχει δυσκολία στην εξκαφή, στην επιχωμάτωση, μεγάλα προβλήματα. Ενώ η εξκαφή και η επιχωμάτωση εδώ πέρα είναι άνετη και στη συνέχεια μπαίνει αυτή η πλάκα, η οποία εφόσον έχεις υπόγειο θα χρησιμοποιηθεί και θα δάποδο υπογείου. Τώρα εδώ έχουμε, μου φαίνεται, μία τομή. Αυτή εδώ είναι χαρακτηριστική. Αυτό εδώ είναι τα 75 εκατοστά. Είναι τα πέδιλα, οι ιονή πέδιλα και οι θεμελιολογορίδες, ενώ η κοιτόστρωση είναι 1 μέτρο. Και εδώ 25 εκατοστά είναι η πλάκα, η συνδετήρια, που ενώνει προφανώς όλα αυτά εδώ ασφαλέστερα και ασφαλέστατα σε σχέση με τα συνδετήρια δοκάρια και δημιουργεί και ευκολία στη φάση της κατασκευής του έργου. Τώρα, περνάμε στους οπλισμούς. Εδώ είναι η γνωστή μας, ας πάρουμε την περιοχή αυτή, ένα φι 14 ανά 15, ένα φι 14 πάλι ανά 15, εντάξει, και εδώ πάλι φι 16 ανά 15,
επειδή ερχόμαστε να ενωθούμε με το τείχομα, οπότε οι εντάσεις εδώ είναι μεγαλύτερες, ο οπλισμός είναι πιο βαρύς, ο διαμήκης οπλισμός, και αυτό αντιμετωπίζεται και ως θεμελιολωρίδα. Έτσι, θα δείτε και αν κάνετε δηλαδή υπολογισμούς, θα δείτε πώς γίνουν οι οπλισμοί αυτοί, Φ14-15. Η ίδια λογική. Χρησιμοποιούμε 14 σίδερο, ο λόγος είναι ότι το ελάχιστο οπλισμό που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στη θεμελίωση είναι το 12 για λόγους ότι το έργο να πρέπει να έχει μια συντήρηση ζωής, και επίσης οι επικαλύψεις εδώ πέρα είναι οπωσδήποτε, γιατί υπάρχει βέβαια και το πετό καθαριότητος, αλλά είναι 5 με 6 εκατοστά, όσο πιο ψηλά είναι τόσο καλύτερο είναι και τόση διάρκεια ζωής έχουν στα έργα. Εδώ λοιπόν θα το δείτε, υπάρχουν αυτοί εδώ οι κατάλληλοι οπλισμοί. Προσέξτε τώρα, επειδή είναι σχάρα, επιτρέπεται η μάτιση. Αυτή εδώ, το βλέπετε εδώ πέρα, παρόλο που δεν έχουμε συνδετήρες, αλλά η μάτιση γίνεται και γίνεται ένα καλό δέσιμο μεταξύ των οπλισμών που έρχονται έτσι και των άλλων που ματίζονται στην ίδια διεύθυνση, ενώνονται, είναι εδώ οι οπλισμοί, δένονται πάρα πολύ καλά και μάλιστα γίνονται και κόμποι στη διασταύρωση με τους οπλισμούς που είναι κάθετοι σε αυτή τη διεύθυνση. Έτσι. Το καλύτερο από όλα θα ήταν να υπάρχει συγκόλληση, αλλά δεν το έχουμε στα δικά μας τα τεχνικά έργα, δεν το χρησιμοποιούμε. Πάμε τώρα στην κοιτόστρωση. Η κοιτόστρωση υπολογίστηκε και με τη μέθοδο των επιφανειακών πεπερασμένων στοιχείων και με την μέθοδο των τομών. Λωρίδες εδώ δηλαδή, πλάτους εδώ είναι 45 εκατοστά, παίρνουμε ένα πλάτος 1 και 20, αυτό που κατά την κρίση μας είναι, βάζουμε τα εντατικά μεγέθη απάνω και το λύνουμε τη λωρίδα μας κανονικά ως μια θεμελιολωρίδα. Το ίδιο και εδώ. Άλλωστε παλιά πώς θα τα υπολογίζαμε αυτά? Θα τα υπολογίζαμε όχι με πεπερασμένα επιφανειακά, αλλά με γραμμικά πεπερασμένα στοιχεία, κόβοντάς το, πλάκα είναι, κόβοντάς το σε τμήματα τόσο στη μία διεύθυνση όσο και στην άλλη διεύθυνση. Σε αυτές τις περιπτώσεις βέβαια να ξέρετε ότι δεν κάνουμε μειώσεις των φορτίων, των εντατικών μεγεθών. Δηλαδή, ό,τι φορτία είναι σε αυτή τη διεύθυνση θα πάνε και στην άλλη διεύθυνση. Δεν θα πάει 50% στη μία και 50% στην άλλη. Εντάξει, είναι ειδικές περιπτώσεις και θέλουν προσοχή. Τώρα, εδώ στις λωρίδες αυτές βλέπετε ότι έχουμε εδώ ένα Φ16 ανά 15 άνω, οι εντάσεις εδώ είναι πολύ χαμηλές, και ένα Φ20 ανά 15 κάτω. Όταν όμως μπαίνουμε σε αυτή την περιοχή από εδώ μέχρι εδώ, έχουμε ένα Φ18 ανά 12,5 πλέον άνω και ένα Φ20 ανά 15, 12,5 κάτω. Ένα Φ20 ανά 12,5 κάτω. Το ίδιο αυτό το συντηρούμε μέχρι και εδώ. Καλύπτουμε και αυτή εδώ την περιοχή. Μετά ξαναπέφτουμε πάλι στο Φ16 ανά 15 εδώ και Φ20 ανά 15. Στις κατακόρυφες χάρες έχουμε Φ16 ανά 15 άνω, Φ20 ανά 15 κάτω. Και εδώ μάλιστα φτάνουμε ακραία Φ16 ανά 20 και Φ20 ανά 20. Παρ' όλα αυτά όλη αυτή εδώ πέρα η εσχάρα είναι, ναι, είναι μια γενική κοιτόστρωση, μπορούσαμε να την πούμε έτσι, η οποία έχει οπλιστεί καλά και έχει υπολογιστεί καλά. Γιατί τα μεγέθη που εμφανίζονται εδώ είναι μεγάλα. Μπορεί να είναι υπόγειο και ένας όροφος και μια άλλη αυτή που βάζουμε, αλλά είναι ο τρόπος κατασκευής του ομόρφωνα, ωραία τέτοια που δημιουργεί προβλήματα. Άρα λοιπόν, ο τρόπος τοποθέτησης των κατακορύφων στοιχείων με όλα τα αποτελέσματα που δημιουργεί και στη θεμελίωση, όχι μόνο στην αναδομή. Αντιμετωπίζεται με πέδιλα εντός παρενθέσεων, θεμελιολωρίδες, λόγω ότι το ένα εξαρτάται και υπολογίζεται από το άλλο, και ταυτόχρονα
αποφυγή συνδετηρίων δοκών, οι οποίες δεν θα προσφέρουν κάτι, παρά κατασκευή συνδετήριας πλάκα, η οποία απλώνεται σε ολόκληρη τη θεμελίωση, δένοντας όλα τα πέδιλα τα οποία δημιουργούνται. Εδώ τώρα κοιτάξτε, εδώ στην τομή αυτή φαίνεται ο οπλισμός πεδίλου, δηλαδή της πλάκας μας, η οποία έχει 1 μέτρο ύψος και 25 αυτοπόντους η πλάκα αυτή που θα συναρμογεί, η συνδετήρια, φτάνει στο 1,25. Αυτή είναι η διατμητική σύνδεσμη. Αυτοί τι κάνουν? Εξασφαλίζουν την πλήρη και μονολυθική συμπεριφορά και συνεργασία μεταξύ της συνδετήριας πλάκας και της θεμελιώσεως, των στοιχείων θεμελιώσεως. Έτσι. Εδώ μιλάμε για αγκυρώσεις στα άκρα, στην περιοχή όπου το άσπεδίλου είναι 1 μέτρο, και αγκυρώσεις στα άκρα, δηλαδή μιλάμε, αυτά είναι οι οπλισμοί που είναι κάτω και οι οπλισμοί, οι οπλισμοί που εμφανίζονται εδώ πέρα. Αυτά εδώ θα τα δούμε τώρα. Λοιπόν, οπλισμένη επιφανειακή συνδετήρια πλάκα πάχους 25 εκατοστών, με λειτουργία πεδίλου, άσπεδίλου τόσο, και με χρήση δαπέδου υπογείου. Δηλαδή κάνει και τις δύο αυτές δουλειές. Τώρα, ενδεικτική τομή της κοιτόστρωσης, το άσπεδίλου είναι 1 μέτρο και 25 εκατοστά είναι από εδώ και απάνω. Εντάξει. Λοιπόν, τα φύ 16 που λέει 1,15, τα φύ 20 1,25 κλπ. Εδώ στο τέλος, το δείξαμε αυτό, δείχνουμε δηλαδή οι οπλισμοί που έρχονται κατά αυτή την έννοια και κατά αυτή, έχουν μια κάμψη 75 και 75 εκατοστός, τρόπος να αγκαλιάζονται και να καλύπτουν πλήρως τα άκρα της κοιτόστρωσης. Αυτές είναι οι συνδετήριοι δοκοί, οι δύο που συναντήσαμε, με τις διαστάσεις και τους οπλισμούς τους. Πάνω σε αυτές περνάει και η πλάκα 25 εκατοστά. Εδώ πάλι είναι θεμελιωδείς τα τυχώματά μας. Αυτοί εδώ είναι οι προτάσεις από εμάς οπλισμού του τυχώματος, τόσο του πεδίλου όσο και του τυχώματος. Εντάξει. Και λέμε ή θα πάνε τα σίδερα μέχρι κάτω-κάτω, ή αν τους είναι δύσκολο μπορεί να γίνει αυτό, να μπει η φουκέτα και να μπουν από πάνω, εναλλακτικά όπως το γράφουμε εδώ. Εδώ είναι η γωνιά τυχώματος, εκεί που δύο τυχώματα έχουν συναντώνται, που εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να μπαίνουν οπωσδήποτε αυτοί οι οπλισμοί. Είναι μια φουρκέτα εδώ, φουρκέτα από την άλλη μεριά, σε τρόπο ώστε να κλειδώνει εδώ πέρα η γωνία, και αυτοί εδώ είναι οι οπλισμοί που έρχονται από τις εσχάρες, ας πούμε, των τυχωμάτων, έτσι. Κάτωψη κόμβου, γωνιακά στοιχεία, τα γράφουμε και αναλυτικά. Λοιπόν, τώρα, πάμε στη διάταξη των διατμητικών συνδέσμων, το οποίο το σχέδιο αυτό πρέπει να το δώσουμε για να το κάνουμε. Αυτή όλη η διατμητική σύνδεσμη είναι αυτής εδώ της μορφολογίας, το βλέπετε εδώ. Εδώ είναι οι διαστάσεις τους. Είναι φύ 25 και είναι 25 εκατοστά το επάνω σκέλος και 35 εκατοστά το κατακόρυφο. Τώρα, η πλάκα, η συνδετήρια ενώνεται και φαχτώνεται με τα υπόλοιπα στοιχεία της θεμελίωσης, όχι μόνο με τους διατμητικούς συνδέσμους, αλλά με τους οπλισμούς των ίδιων των υποστηλωμάτων, το καταλαβαίνετε, ή των τυχωμάτων αντίστοιχα. Και επομένως εδώ υπάρχει ένα δέσιμο καλό. Τώρα, οι οπλισμοί που υπάρχουν, εμείς δεν βάζουμε το φύ 10 ανά 25, εμείς κινούμεθα σε ένα φύ 12 ανά 15 διπλή εσχάρα, θα το δούμε μετά πάνω και κάτω. Εδώ βλέπετε μια άλλη μορφολογία. Αυτό όμως εδώ το σχέδιο δείχνει τη θέση των διατμητικών συνδέσμων
εκεί στα σημεία που είναι μεγαλύτερη ένταση, τη θέση του διαθυμητικού συνδέσμου, τις διαστάσεις και που πρέπει να μπουν. Όταν δηλαδή σκληροδοτείται το κάτω μέρος και είναι ακόμη το πετό νοπό, τότε μπαίνουν αυτοί εδώ, μπήγονται δηλαδή μέσα, αυτοί εδώ, οι οποίοι εξέχουν πλέον και όταν μετά πλέσει μπει η πλάκα των 25 εκατοστών, μαζί με τους οπλισμούς τους, συνδέονται πλέον πλήρως και βοηθάνε πάρα πολύ στη μονολιθική συμπεριφορά της συνδετήριας πλάκας μαζί με τη θεμελίωση. Τώρα κοιτάξτε, βέβαια, όπως καταλάβατε, είναι μια θεμελίωση που είναι λίγο διαφορετική. Εδώ τώρα είναι η συνδετήρια αυτή πλάκα, η οποία συνδέεται με τους διατμητικούς συνδέσμους, με τη θεμελίωση, αλλά και με τους οπλισμούς των υποστηλωμάτων και των τυχωμάτων, έτσι, μεταξύ των πλαισίων, όλα αυτά κανονικότατα, και εδώ έχουμε μία εσχάρα η οποία είναι φι 12 ανά 15 και άνω και κάτω στη μία διεύθυνση και στην άλλη διεύθυνση. Έτσι, με τις κατήστηκες βέβαια ματίσει, γιατί δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Λοιπόν, αυτή είναι μια λύση που επιλέξαμε για τη θεμελίωσή μας, γιατί είναι ατάκτως ερημένα τα υποστηλώματα και δεν μπορούσε, βλέπετε ότι υπάρχει γυτνίαση, δηλαδή έχεις πέδιλο εδώ, γυτνιάζει με το πέδιλο αυτού νου. Αναγκαστείς να κάνεις κάτι που είναι ιονή θεμελιολογία. Εντάξει, δεν έχετε μια καναδική διάταξη υποστηλωμάτων για να μπορέσει να τα βάλεις όλα σε μια σειρά. Και έγιναν εδώ υπολογισμοί και με επιφανειακά με περασμένα στοιχεία και των θεμελιολογίων με την κλασική την οστατική μεθοδολογία, όπως και τα πέδιλα κανονικά με τομές. Το ίδιο έγινε παντού, όπου για τα αποτελέσματα ήταν συντηρητικότερα, αυτά εφαρμόστηκαν για το θέμα της μακροζωίας και διατήρησης του κτίριου. Κοιτάξτε, η θεμελίωση είναι πολύ σημαντικό θέμα, πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζουμε ότι η αντιμετώπιση αυτή που έγινε και με την πλάκα, τη συνετήρια πλάκα, εξασφαλίζει πλήρως, ας το πούμε, την καλή συμπεριφορά του κτηρίου καθ' όλη τη διάρκεια ζωής του έργου, που δεν θα προσδοκούμε να μην είναι τα 50 χρόνια, είναι αυτονόητο, ασχέτως τι γράφει ο κανονισμός, αλλά να περνάει τα 120 χρόνια, 100 με 120 χρόνια. Τα 50 χρόνια είναι ελάχιστα, γι' αυτό και υπολογίστηκε με αυξημένο σεισμικό δεσμευτή το κτίριο αυτό, έτσι, παρόλη περιοχή και είναι 0,16, εμείς επιλέξαμε το 0,24, γιατί μετά από 5 χρόνια θα γίνει και αυτό 0,24. Λοιπόν, αυτά παιδιά.